τυξογόνατων ή πιο σωστά ίσων χορών, χοροντικών με ρυθμική αγωγή 5/8, όχι ιδιαίτερα συνηθισμένη για την περιοχή των Κωτιώρων που είχε πολλά εφτάρια και σκοπό με γένα όπως αναφέρεται από την Αργυρούπολη. Εδώ έχουμε αναφορά στη Συναλού την Παναγιά και είναι γνωστό το τραγούδι σε πολλούς ως ένα βούρα τσατσόπα. Το χειροκρότημά σας και στους μικρούς μας χορευτές που θα αποχωρήσουν από την πίστη.